Βάφα το πληκτρολόγιο του αγοριού μου και για σήμερα πάμε να κάνουμε το μείον και το συν. Και τι καλύτερο από αυτά τα δύο Pokemon που είναι ό,τι πιο ταιριαστό. Περνάω πρώτα τη λευκή βάση και έπειτα αυτό το υπέροχο μπανανί χρώμα. Αφού τελειώσω και με αυτό, ξεκινάω να δημιουργώ τις υπέροχες φατσούλες. Πρώτα με ένα στυλό και σιγά σιγά θα έρθει και το χρώμα. Πάμε να κάνουμε και το συν, ώστε να περάσουμε και στο ενδιαφέρον κομμάτι που είναι οι χρωματιστές λεπτομέρειες. Βάζουμε το κόκκινο και το μπλε. Και οι φατσούλες μας είναι έτοιμες. Τόσο χαριτωμένες όσο δεν πάει και πάμε να τις βάλουμε πάλι πίσω στη θέση τους. Σιγά σιγά τα πλήκτρα μας τελειώνουν, οπότε άφησε την πιο εφάνταστη ιδέα για να μου δώσεις έμπνευση για ένα επόμενο πλήκτρο. Εσύ ποιο πιστεύεις ότι θα είναι αυτό που θα πρέπει να γίνει στη συνέχεια οπωσδήποτε?